Έλα μας έπιασε το fair play. Μην δίνετε μπάλα ρε. Πάσα, μπράβο. Κάνεις live στο TikTok. Θυμίζεις τον άλλο κάτι στο τέτοιο. Έχω ένα... θα το πω ένα παράλληλο 99% Σειραδεφωνία, 55 χρονών και θέλει τα βιντεάκια και όχι μόνο του Ισάκ, όλη τη ομάδα είναι με το ποδόσφαιρο ρωμένος και όλοι στο κρεβάτι, αυτός δεν είναι τα πόδια off και τους στέλνω αυτά, βλέπει, ναι, 99% και τους στέλνω το βιντεάκι και τρελαίνεται και λέει ο αδελφός μου κάθε φορά βγάλε, δεν μπορώ να μείνει αυτό και όχι μόνο του Ισάκ, είναι που θέλει της ομάδας. Πάμε. Πώς το βάλω, τίποτα. Πάμε. Εσύ τι τραβάς ακριβώς, τραβάς το θέρμο από εκεί. Τραβάω, έβγαλα. Εγώ το έχω εδώ σε live. Τι γιατρό βγάλε. Γιατρός, φίλε. Ήταν ένα καλό σουτ, ξέρω με το. Μωρόν. Είναι και να πάρει μπρος ο φόρ, αν πάρει ο φόρ μπρος τελείωσε. Αλλά κάτσε να βρεις, να. Σώμα. Πάρει τώρα και ο παιχταράς μου άλλος μπρος, τελείωσε. Πιο μπροστά λέγω. Μπράβο ρε, άντε, σπάστε. Πίσω τη βίνη, μην τον αφήσεις, Σάκ. Μπράβο. Καλά. Ψάρι. Πού να δει από εκεί. Μπράβο. Και εσύ. Ισάκ, δικό σου. Μπράβο, ξανά αυτό είναι, σπάστη. Αχ. Άρε Μίτσοβε σου. Έλα ρε. Το μάτιασε. Έχουμε και τον Καντέμι, τον Γιώργο εδώ που... Έχουμε και τον Καντέμι εδώ. Το 5. Πεχτάρα Μιτσός ήταν. Σε πολλά κιλά βάλα. Δικό σου Νίκη. Κόψε τον Βασίλη. Όμπλακ. Ισάκ με τη μία η πάσα. Μπράβο, ανοίξου πάλι. Μπράβο. Αυτό είναι. Όχι. Μπράβο. Ισάκ, πιο γρήγορα η πάσας, μην κοιμάσαι. Ωραίος. Μπράβο ρε φίλε. Μπράβο. Α, τώρα εντάξει, σήμερα... Γιατί? Αργούν την μπάλα, ναι, αυτό κάνουν τώρα μέχρι στιγμής. Έλα παιχτούρα μου. Αχ, αυτός.